server που σας έλεγα, αλλά δείτε, εάν πάτε, δείτε τι θα σας γίνει. Είδατε, γι' αυτό, εγώ θα παίξω από κάτι μανιτάρος πια. Το δείχνω έτσι. Εδώ που και το Lenovo που σας έλεγα. Αυτό θα δείξω πολύ. Ας σειρά κατεβάσω τους πίξους και δείξω. Α, δεν σας διάλυσα. Παιδιά, θα πάρω ακριβώς αύριο το τέτοιο στον υπολογιστή. Το τέτοιο ρε παιδί μου, το Minecraft σε DVD στον υπολογιστή. Να, σβήσε. Το σβήσα με τα ποτάκια. Βλέπετε κάτι. Παιδιά, συγγνώμη που δεν παίζω σε κανένα σερβερ. Το επόμενο Minecraft το βίντεο, έχω τέλος skin, θα είναι σε σερβερ. Απλά τώρα δεν είναι σε κανένα σερβερ. Θα παίξω εδώ τελικά για λίγη ωρίτσα και μετά θα τελειώσω. Πού είναι? Α, ναι. Και παιδιά, θέλω να δείτε όλο αυτό, ολόκληρο συντριβάνι. Τι κάνει το creeper εδώ? Και τι κάνει και η αγελάδα εδώ? Υγεία. Εδώ κάτι γάτες. Λάβα. Εδώ είναι μια σπηλιά με λάβα. Και ακριβώς απέναντι έχει νερό. Ένα τσες, τι έχει μέσα? Πολλές πικάτς. Παιδιά, δεν θα παίξουμε για πολύ Minecraft, συγγνώμη, αλλά δεν έχω χρόνο τώρα. Συγγνώμη παιδιά. Σκότωσα ένα chicken.
Μήπως έτσι βλέπετε καλύτερα. Γράψτε μου στα comments όποιοι το βλέπετε βασικά. Γιατί κάποιοι δεν το βλέπουν αυτό εδώ το βίντεο. Αχ, δεν βλέπω καθαρά. Πού πάω? Και ναι, αυτό είναι το μανιταρόσπιτο από εδώ. Πού πάω καλό? Τι να είναι είμαι. Έστε το μανιταρόσπιτο από εδώ. Τώρα πάμε και στο άλλο μανιταρόσπιτο. Είναι δύο μανιταρόσπιτα. Όπα, sorry. Γι' αυτό που ακούσατε κιόλας. Κάτσε. Ωραία, συνεχίζω. Παιδιά, συγγνώμη αν βγει λίγο αποτυχημένο το βίντεο. Σας παρακαλώ κάντε like και εγγραφή. Θα το πω και στο τέλος, θα το ακούσετε και στο τέλος. Αυτό το άλλο το μανιταρόσπιτο. Παιδιά, είχα κάνει ολόκληρο τσίρκο για να φαίνεται καλά. Και τελικά και τη στιγμή μου έγινε κάτι και δεν μπορούσα. Ναι. Τώρα θα δείξω αυτό εδώ το μανιταρόσπιτο. Να πάω εκεί κάτω. Ας πάω εκεί κάτω. Και αυτά εδώ τα πράγματα. Στο υπολογιστή, παιδιά, προσπαθήσω να κάνω ένα βίντεο στο υπολογιστή Minecraft. Εδώ δεν ξέρω πως φεύγουμε. Παιδιά, βαριέμαι τώρα να σας τα δείξω όλα, γι' αυτό πάμε και πάνω να δείτε. Ναι. Θα πάμε και εδώ. Εδώ μου αρέσει πολύ, αυτό είναι το αγαπημένο μου. Καταλάβατε από τώρα, φανταστείτε τι είναι. Και παιδιά, τελειώνει η μπαταρία, τελικά τότε είναι λίγο πιο αργά. Αλλά... τι έχει εδώ? Το δίθεν ασανσέρ. Ωραία, ανεβαίνουμε. Και παιδιά, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Κάντε και ένα like αν σας άρεσε. Μακάρι να σας άρεσε, όπου κάτι έγινε τώρα στο τέλος κάμερα. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, μια εγγραφή. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Ναι, ξέρεις, είπα bye! Το bye σημαίνει bye όμως.